Αγαπητοί μας φίλοι, καλησπέρα από το κίνημα Κυπρίων Κυνηγών. Σήμερα θα συζητήσουμε ένα θέμα που θα έπρεπε να συζητούσαμε κάθε φορά που κάνουμε συνεδριάσεις, είτε στην Ομοσπονδία είτε στους κυνηγικούς συλλόγους. Αγαπητοί μας φίλοι, το κυνήγι και το περιβάλλον είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό που θα έπρεπε να διδάσκεται από την πρώτη τάξη του Δημοτικού. Μέχρι και την τελευταία τάξη του Λυκείου. Ξέρετε, οι μόνοι που δεν έχουν ανάγκη ανάλογης παιδείας είναι κυνηγοί. Σε πολλά άλλα θέματα είμαστε αδιέβαστοι, ανυπάκοοι ή αδιαφορούμε, αλλά όχι στο θέμα της προστασίας του οικοσυστήματος. Νομίζω θα ήταν καλύτερα να ψάξετε άλλους υπευθύνους για αυτό το θέμα. Οι προσπάθειες που κάνουν όλοι αυτοί οι κυνηγικοί συλλόγοι και η Ομοσπονδία είναι πολύ συγκινητικές. Είναι υπεράνθρωπες. Με τόσο ζήλο και θέληση, με δεντροφυτεύσεις, σπορές, καθαρισμό σκουπιδιών. Πόσες ήταν οι φορές που οι κυνηγοί ήταν κοντά στη φωτιά να βοηθήσουν. Αμέτρητες οι φορές. Ποτίστρες θυραμάτων, απελευθερώσεις σειραμάτων. Όμως σας θέτουμε ένα ερώτημα και σκεφτείτε το πολύ καλά. Όλα αυτά που κάνουν οι κυνηγοί συλλόγοι, η Ομοσπονδία, η απλή κυνηγή, βγαίνουν στο φως της δημοσιότητας? Ουδέποτε. Ξέρετε τον λόγο? Ξέρετε γιατί όμως? Ο πολιτικός τύπος δεν δέχεται να τα δημοσιεύσει από φόβο. Μήπως και χαλάσει την εικόνα του κυνηγού στα μάτια του ανίδιου πολίτη. Και νομίζω πως στην προηγουμένη περίπτωση άλλοι έχουν ανάγκη ανάλογης παιδείας. Πρέπει όλοι να ενωθούμε, πραγματικά πρέπει όλοι να ενωθούμε για το μέλλον του κυνηγίου. Μόνο με τους συλλόγους και την Ομοσπονδία και κανέναν άλλο. Όταν και εφόσον το κυνήγι πολιτικοποιηθεί, θα είναι το τέλος. Αλλά αργά θα το καταλαβαίνετε. Η θέση του κυνηγίου δεν είναι στη Βουλή, ούτε σε κανέναν κόμμα. Η θέση του κυνηγίου είναι εδώ που βρίσκομαι εγώ, κοντά στη φύση, κοντά στα δάση και κοντά στα βουνά. Αγαπητοί μας φίλοι, το κυνήγι χρειάζεται την παιδεία. Χρειάζεται την αγάπη μας, τη θέληση μας, που δυστυχώς, και λυπάμαι που το λέω πραγματικά, δυστυχώς είμαστε η τελευταία γενιά για να παραδώσουμε τη δική μας σκυτάλη στα δικά μας παιδιά. Το κυνήγι χρειάζεται εσάς. Να διδάξετε στα παιδιά σας όλα αυτά που μάθετε από τη φύση. Διότι η φύση είναι ο μεγαλύτερος μας δάσκαλος. Να είστε όλοι καλά. Καλή σας μέρα.